Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Η Σοφία, νέα και όμορφη, διχασμένη ανάμεσα σε δύο αγάπες. Ο Ντάρελ, Αυστραλός, γέννημα και θρέμα. Ο Αυστραλός, όπως τον αποκαλεί ο πατέρας της Σοφίας. Ο Ντάρελ λατρεύει τη Σοφία. Ο Άρης, 100% Έλληνας, είναι τρελά ερωτευμένος με τη Σοφία. Don't choose Aris just because είναι Έλληνας. Think about all the καλές στιγμές μαζί, our dreams. And finally, think, είσαι Έλληνα Αυστραλέζα. Ξέχνα τον Αυστραλό. Τι ξέρει αυτός από αγάπη και καψούρα? Το 5 αστού στο Port Melbourne μας περιμένει. Ως ποτέ θα παιδεύομαι. Αυστραλό μωρέ, Αυστραλό. Χάθηκαν τα παλικάρια της Ελλάδας. Όχι, παπά. Ο Άρης, τίμιο παλικάρι του Λεφταράς. Ναι, δεν ξέρω, παπά. Αυτόν θα πάρεις. Ναι, αλλά παπά. Αφού να κάνουν αγώνες και επαγγείες. Μαμά, Σοφία, πάρε τον Άρης να ησυχάσει και εκείνος. Τι το ψάχνεις, όλοι οι άντρες οι ίδιοι είναι. Οι αγώνες. Ο Άρης και ο Ντάρελ θα παλέψουν για την αγάπη της Σοφίας. Ο Άρης θα χρησιμοποιήσει τον ελληνισμό του για να κερδίσει τη Σοφία. Ο Ντάρελ θέλει να πείσει τη Σοφία ότι δεν χρειάζεται Έλληνα. Ακόντιο. Δίσκος. Ball games. Σοφαλία είναι. Ναι. Πακράτιο! Παγκράτιο. Είμαι Έλληνας και Αυστραλός. Ο καλύτερος συνδυασμός. You can have the best of both worlds.